Λοιπόν, ό,τι αφήνει, γιατί είναι μια ώρα δύσκολη που λέει ο Παύλος. Ήθελα να με διαφύγει να κλαίω τα φίλο σου, το διακύσεις να έχει κάτι από μένα, να με η πρώτη που φυσιά το τσιγάρο σου, την τελευταία η δουλειά το πρώτο σου. Ήθελα να με εισιτήριο στη τσέπη σου, όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Κι ήθελα να με εισιτήριο στη τσέπη σου, όταν σε μένα ταξιδεύει η σκέψη σου. Ευχαριστώ.